Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν σου άρεσε το δώρο μου. Ποιο δώρο σου? Σου είχα αφήσει κάτι στο δωμάτιό σου. Ζωήτσα, έλα εδώ αγάπη μου. Τι είναι burada? Πήγαινε με κούκλα μου λίγο εκεί στη σκιά. Ζαλίστηκα με τον ήλιο. Ναι, έλα. Τι έγινε? Έρχομαι. Πάω λίγο μέσα, Καλέ, τι βλακίες είναι αυτές? Μέθησε ο δήμαρχος. Τι έγινε, παιδιά, πώς έγινε αυτό? Αυτό είναι κομμάτια. Κύριε Δήμαρχε. Δήμαρχε. Σιγά, Κύριε Δήμαρχε. σιγά. Έλα, καλέ μου. Σιγά, καλέ. Έλα, Κάνε σιγά. Έλα, Δεν χρειάζεται ξαναστροφή, ήρεμα. Είναι το γραφτό μας, είναι το γραφτό μας τελικά. Εμείς να μην ευτυχήσουμε ποτέ. Είμαστε άτυχοι, δεν θα παντρευτούμε ποτέ. Έλα, βρε μωρό μου, τώρα ανοησίες είναι αυτά που λες και γκρουσιές. Δεν είναι θέμα κακής τύχης, δεν βλέπεις τι γίνεται. Πώς δεν είναι θέμα κακής τύχης, ρε Όλγα? Είναι η μέρα του γάμου μου και εγώ πρέπει να βγω έξω και να πω σε όλο τον κόσμο ότι δεν παντρευόμαστε, ότι δεν παντρεύεται κανείς. Πονάω κιόλας. Έλα, ηρέμησε από το άγχος, είναι, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος πρέπει να ξυπνήσει οπωσδήποτε. Έλα, Φραγκίσκο, πώς πάει? Καθυστερήστε τους όσο πιο πολύ μπορείτε, εντάξει? Ναι, εμείς δεν είμαστε μακριά. Έχουμε κάνει το αυτοκίνητο πύραυλο, ερχόμαστε. Τι? Ο Αντώνης? Μα δεν είναι... Ναι, μου μοιάζει πολύ, αλλά... Ωραία, εντάξει. Κάντε λίγο υπομονή και φτάνουμε. Δεν είμαστε μακριά. Τώρα μόλις πέρασαμε μια ταμπέλα που λέει Αθήνα 74 χιλιόμετρα, εντάξει. Κουράγιο, ερχόμαστε. Κυρία, με συγχωρείτε, δεν μου είπατε το όνομά σας. Ιφηγένεια. Κυρία Ιφηγένεια, λυπάμαι πάρα πολύ που σας έβαλε τις φωνές πριν. Αλλά σήμερα είναι η μέρα του γάμου μου και τρέχω για να προλάβω, καταλαβαίνετε. Και θα είστε πίσω εγκαίρος. Ναι, συγγνώμη. Ναι, Δεν βρήκαμε τίποτα. τίποτα. Το έχουμε κάνει φίλο και φτερό. Τα λεφτά δεν είναι εδώ. Τι κάνουμε? Περνάμε στο σχέδιο Β. Πότε ήρθες, δεν σε είδα. Πριν από λίγο. Είδες τον προκόπη και το Θωμά? Νομίζω μέσα είναι. Καλά, έχει έρθει τόσος πολλής κόσμος και μου έχει πει και στα δικά σου, που φοβάμαι πως μόλις δω το μελέτη θα πάω να του το πω κι εγώ. Ναι, ρε, άσε. Και εγώ πριν από λίγο που το είπα στη δικιά σου, κόντεψα να τρελαθεί. Α! Συγχαρητήρια κιόλας. Και στα δικά σας. Και με ένα πόνο. Ξύπνα, καλέ. Ξύπνα. Πρέπει να γίνει ο γάμος, ξύπνα. Στοπ, φτάνει. Σταμάτα, Προκόπη. Παιδιά, θα πάω να ακυρώσω το γάμο. Όχι. Μήπως να σκεφτούμε κάτι καλύτερο? Λέω αν ρωτάγαμε μέσα στους καλεσμένους και ήταν κανένας διευθυντής υπουργείου, κανένας γενικός γραμματέας, κάτι τέλος πάντων. Είναι ανάγκη να είναι δήμαρχος. Να κοιτάξουμε το καταστατικό, Θωμά, πάω να ακυρώσω το γάμο. Όχι. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε τον αντιδήμαρχο. Σωστό. Τι έγινε, βρε παιδιά? Τι κάνετε όλοι εδώ? Τίποτα, εμείς ήρθαμε για το γάμο. Χριστός και Παναγία. Κύριε Τάκη. Φτάνει, μην το χτυπάτε, δεν χρειάζεται. Το σαπίσαμε εμείς στο ξύλο και δεν... Μα πώς έγινε? Πώς έγινε? Εμείς αυτό λέμε, πώς έγινε? Πώς έγινε? Φωνάξτε ένα γιατρό, ένα νοσοκομιακό ή κάποιον τέλος πάντων. Συγγνώμη, είστε εδώ του Δήμου? Ναι, του Δήμου είμαι. Ξέρετε, επειδή πρέπει να κάνουμε το γάμο και ο Δήμαρχος είναι τέζα, μήπως μπορούσαμε να βρούμε τον αντιδήμαρχο? Μα τι λέτε, κύριε? Ο κύριος Τάκης δεν είναι δήμαρχος. Απλώς αναλαμβάνει την προετοιμασία. Εγώ είμαι ο δήμαρχος. Ελάτε. Είναι έτοιμη.
βάλω ένα χεράκι. Ναι, πήγαινε με γιατί φοβάμαι ότι θα μείνω εδώ. Μπορώ να σου πω λίγο που σε θέλω. Τώρα. Τώρα. Δεν μπορεί να περιμένει για μετά. Όχι, δεν μπορεί να περιμένει. Αστερία, μπορείς να αναλάβεις, σε παρακαλώ. Ναι, να το συνηθίζω κιόλας. Θα μου πεις τι θες. Νομίζω πως εσύ πρέπει να μου πεις. Πού τα βρήκες αυτά. Θα ήθελες να μην τα είχα βρει, Πού τα βρήκες ρε μαλακισμένα, τα έκλεψε από το δωμάτιο της ζωής. Το θέμα δεν είναι να τα έκλεψα. Το θέμα είναι γιατί ήταν εκεί. Μου το στάρνιω. Πρέπει να είσαι πιο άντρας, Όταν λες θα μείνω απ' έξω, μείνω απ' έξω. Μην παίζεις πουλά. Μικρέ, μην πες με την τύχη σου. Γιατί? Θα βγάλεις κανένα όπλο να με καθαρίσεις. Όχι, αλλά θα μετανιώσεις την ώρα και τη στιγμή που με γνώρισες. Και μη γελάς μαλακισμένο, μη γελάς. Εντάξει, είστε καλά εδώ. Τι καλά, καλά πια δεν βλέπεις. Μάλιστα. Να σου πω, με τρόπο όμως μην καρφώνεσαι. Αυτούς τους τρεις πίσω τους ξέρεις. Με τρόπο. Όχι, αλλά μάλλον θα τους ξέρουν τα παιδιά, γιατί. Τίποτα. Απλή περιέργεια. Πότε θα έρθει η αδερφά μου, ρε. Τι θα γίνει, όπου να θα ξεκινήσει τελετή. Και τι θα κάνουμε, Ραντονάκη, να προσφυθούμε και τρομοκρατική επίθεση, μόνο αυτό δεν έχουμε κάνει. Εσύ συνέχισε να παίζεις το ρόλο σου και ο Μελέτης θα έρθει όπως το υποσχέθηκε. Και αφού το υποσχέθηκε θα έρθει. Λέμε τώρα. Ναι ρε, αλλά πότε γάμω το κερατό μου. Όταν ήδη θα έχουν όλα τελειώσει. Για δώστε τις βέρες. Τι ρε, τις βέρες. Πες το μου. Τι να σου πω, στο λέω. Πες του μου ότι είναι βέρες στο αυτοκίνητο. Στο λέω. Οι βέρες είναι στο αυτοκίνητο, τις ξέχασε ο Κεφάλας. Επειδή είναι Κεφάλας αρχηγεία, να τις φέρουμε, δεν Κεφάλας, ρε, περιμένει ο παιδερός μου, ποιος τον ακούει. Στα κλειστείτε, ρε. Για πες μου, ρε. Τι σκάτα θα φέρουμε τώρα. Μην αγχώνεσαι, για όλα υπάρχει λύση. Είσαι σίγουρος. Γιατί στο χωριό μου λέμε για όλα υπάρχει μαλακία. Συγγνώμη, της νύφης ή του γαμπρού? Της νύφης. Α, μήπως θα μπορούσα να δω τις βέρες σας? Βεβαίως. Σταματήστε τώρα! Σταματήστε, κυρία Ιφηγένεια, όπισθεν, σας παρακαλώ. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Όχι γαμώτο, όχι. Απομακρυνόμαστε. Πήραμε λάθος δρόμο, κυρία Ιφηγένεια. Πάει, αυτό ήτανε, δεν πρόκειται να φτάσω. Αποκλείστε να προλάβω πλέον, πάει. Ορίστε και οι βέρες. Έλα ρε, κοντεύεις ή θα μας γκαστρώσεις. Αν και το έχεις κάνει ήδη αυτό. Δεν πρόκειται να προλάβω, Φραγκίσκο. Είμαστε 95 χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα. Τι λες, δεν είσαι καλά. Πριν από λίγο που μιλήσαμε, μήπως ότι είστε 70 χιλιόμετρα. Δηλαδή, προς πίσω πας. Ταξίδι στον χρόνο κάνεις. Πήραμε μια λάθος τροφή και... Κοίτα να δεις, αγοράκι μου. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί. Το έχουμε παρατραβήξει το θέμα. Έχει ξεχυλώσει, έχει κάνει κοιλιά. Δώσε μου τον αδερφό μου. Για σένα. Κάτι ξαδέλφια. Ναι, ποιος? Έλα, εγώ είμαι. Έλα ρε αδερφάκι, πού είσαι? Μου υποσχέθηκες ότι θα έρθει την ώρα σου. Ναι, το ξέρω. Σου ορκίζομαι ότι κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Αλλά χρειάζεται να με αντικαταστήσεις για λίγο ακόμα. Εντάξει, λιγουλάκι ακόμα. Μόνο μέχρι το γεύμα. Είσαι σοβαρός, Καταλαβαίνεις τι μου λες τώρα? Ναι. Σου ζητάω να παντρευτείς τη θέση μου. Να παντρευτώ στη θέση σου? Να παντρευτώ αντί για σένα? Πας καλά, ρε. Έχεις συναίσθηση τι μου ζητάς να κάνω? Δεν το ζητάω για μένα, το ζητάω για τη Ρίτα. Σε παρακαλώ.
Άλλωστε, εσύ δεν ήσουν αυτός που έλεγες ότι ο γάμος είναι απλώς μια σύμβαση με χαρτιά υπογραφής και τέτοια.